Αγαπητοί μου φίλοι, καλησπέρα. Η Καππαδοκία δεν είναι απλά ένας ακόμα προορισμός στον παγκόσμιο χάρτη. Είναι ένα ταξίδι ζωής στα βάθη της Ανατολής. Είναι η περιοχή με την τεράστια ιστορία που έχει κατακτηθεί από λαούς και έχει αφήσει τα δικά της σημάδια που εμείς σήμερα μπορούμε να διακρίνουμε. Ανεβείτε στη μοτοσυκλέτα μου και πάμε να ταξιδέψουμε στα βάθη της Τουρκίας. Φύγαμε για ένα νέο road trip μέσα από τα μάτια μου. Σήμερα 22 Σεπτεμβρίου 2023 και έφτασε η μέρα που όλοι περιμέναμε. Σήμερα ξεκινάει το 10ημερο road trip στην Τουρκία και την Καππαδοκία. Μετά από ένα περίπου χρόνο, μετά από πολλούς μήνες αναμονής, επιτέλους καταφέρνουμε και πραγματοποιούμε αυτό το ταξίδι. Αυτή τη στιγμή κατευθύνουμε προς το λιμάνι του Πειραιά, από όπου θα πάρω και το πλοίο για Χίο. 8 η ώρα φεύγει το πλοίο, γύρω στις 5.30 το πρωί θα είμαστε Χίο. Και από εκεί 8 η ώρα το πρωί θα πάρουμε άλλο καράβι για να πάμε Τσεσμέ και να ξεκινήσει το road trip στην Τουρκία. Όπου είναι απίστευτο, είναι απίστευτο. Μέτραγα αντίστροφα πριν από πολλούς μήνες και αυτή τη στιγμή βρίσκομαι πάνω στη μηχανή και οδηγάω προς το λιμάνι του Πειραιά για να ξεκινήσουμε το road trip μας. Η Τουρκία είναι μια χώρα που δεν την έχω επισκεφτεί στο παρελθόν, πρώτη φορά, οπότε άλλη μια χώρα που θα γράψω το check στη λίστα μου με τις χώρες που έχω επισκεφτεί και πιο πολύ πραγματοποιούμε και το μεγαλύτερο ταξίδι που έχω κάνει μέχρι στιγμής με μηχανή, έτσι, πρώτη φορά. Λοιπόν, οπότε κάπως έτσι φίλοι μου ξεκινάει το ταξίδι μας και συνεχίζουμε. Και κάπως έτσι ξεκινούν όλα. Καλημέρα από Χίο, φτάσαμε επιτέλους στη Χίο. Η ώρα είναι 6 παρατέταρτο και ξεκινάει το road trip μας. Αυτή τη στιγμή πάμε για ένα γρήγορο καφεδάκι και σε περίπου 2 ωρίτσες φεύγει το πλοίο για Τσεσμέ. Καθώς ξημέρωνε στη Χίο, τα χρώματα στο λιμάνι ήταν πολύ όμορφα, αλλά και η αγωνία μας τεράστια. Το πρώτο βήμα στο ταξίδι μας είχε ολοκληρωθεί. Οδηγήσαμε προς το τελωνείο, όπου θα έπρεπε να ελεγχθούν όλα τα εγγραφά μας. Στην Τουρκία μπορούμε φυσικά να ταξιδέψουμε με το διαβατήριο, αλλά και με την ελληνική ταυτότητα. Για τη μηχανή χρειαστήκαμε την έκδοση πράσινης κάρτας, αλλά και μία οδική βοήθεια σίγουρα έπρεπε να συμπεριλαμβάνεται στην ασφάλειά μας. Γεια σας, γεια σας. Ευχαριστώ πολύ. Turk Lines. Στις 8 η ώρα σαλπάραμε για το Τσεσμέ. 9 παρά είχαμε ήδη φτάσει.
αποβιβαστήκαμε, περάσαμε πάλι από έλεγχο. Αν και είχε καμιά ώρα αναμονή, το ηθικό μας ήταν εκμεότατο. Το road trip ξεκινούσε. Και αφού περάσαμε όλους τους ελέγχους από το λιμάνι στο Τσεσμέ, αυτή τη στιγμή κατευθυνόμαστε νότια προς την αρχαία Έφεσο. Το road trip στην Τουρκία ξεκινά. Οδηγώντας για πρώτη φορά στην Τουρκία, δεν γνωρίζα τι δρόμους θα συναντούσα. Σε εκείνο το σημείο ένιωθα μια συνεχής δόνηση στα χέρια μου, που θεώρησα ότι κάτι έπαθε η μηχανή. Αλλά ο άθλιος βέβαια δρόμος το επιβεβαίωσε. Σε γενικό όμως πλαίσιο, οι δρόμοι στην Τουρκία ήταν πολύ καλοί. Μέχρι την αρχαία Έφεσο, οι διαδρομές ήταν μέσα στο πράσινο. Η πυκνή βλάστηση μας έκανε να πιστεύουμε ότι δεν βρισκόμαστε στην Τουρκία. Κοιτάξτε παιδιά πώς είναι τα φανάρια. 4 φανάρια που αναβοσβήνουν συνεχώς. Δηλαδή τρελό. Και πρέπει να είναι αυτά που αναβοσβήνουν, να είναι κόκκινα, ότι και καλά είναι σαν τα δικά μας τα πορτοκαλί. Ότι όσο θέλουμε, ξέρω εγώ, προχωράμε. Αλλά προσεκτικά, κάπως έτσι, ξέρω εγώ. Περίεργο. Πολύ περίεργο. Κι όμως, τα φανάρια στην Τουρκία είναι στημένα με τέτοιο τρόπο που δεν γίνεται να μην τα προσέξεις. Οφείλω να παραδεχτώ ότι στην οδική κυκλοφορία η Τουρκία είναι πιο μπροστά από την Ελλάδα. Έτσι φτάνουμε στον αρχαιολογικό χώρο της Εφέσου. Καθώς μπαίναμε στον αρχαιολογικό χώρο, συναντήσαμε διάφορα καταστήματα με σουβενίρ και φαγητό. Η είσοδος κόστισε 700 τουρκικές λίρες, δηλαδή περίπου 25 ευρώ. Η Έφεσος ήταν πολύ αφιερωμένη στη θεά Άρτεμη και χτισμένη στα δυτικά παράλια της Μικράς Ασίας. Για να κατασκευαστεί ο ναός προς τιμή της θεάς χρειάστηκαν 120 χρόνια και ήταν τόσο σπουδαίος που ανήκει στα 7 θαύματα του αρχαίου κόσμου. Σήμερα, η καλά διατηρημένη κατάσταση των μνημείων καθιστά την αρχαία Έφεσο ένα από τα καλύτερα μέρη για επίσκεψη στον κόσμο, όπου θα έχετε την ευκαιρία να γνωρίσετε μία πόλη της κλασικής εποχής. Ο σημερινός αρχαιολογικός χώρος της Εφέσου βρισκόταν κατά την αρχαιότητα πολύ κοντά στη θάλασσα. Γι' αυτό άλλωστε είναι γνωστή και ως θαλασσοθέα. Εισέρχοντας στον αρχαιολογικό χώρο, αντικρίσαμε τον Αρκαδιανό. Είναι ένας ωραίος αρχαίος δρόμος που εκτείνεται ανατολικά από το λιμάνι μέχρι το Μεγάλο Θέατρο που βρισκόταν μπροστά σε μια μεγάλη πλατεία. Μπαίνοντας στο λιμάνι, έμποροι και ναυτικοί έφταναν πρώτα σε αυτόν τον δρόμο. Αυτή η υπέροχη λεωφόρος χτίστηκε από τον Αρκαδιανό, ο οποίος ήταν ο πρώτος αυτοκράτορας της Ανατολής. Αυτό που την κάνει ακόμα και σήμερα εντυπωσιακή
είναι οι πύλες και οι κύονες, μερικοί από τους οποίους σώζονται μέχρι και σήμερα. Αγαπητοί μου φίλοι, καλησπέρα. Μετά από περίπου 120 χιλιόμετρα από επαρχιακό δρόμο, φτάσαμε επιτέλους στην αρχαία Έφεσο. Πίσω μου βλέπετε το θέατρο της αρχαίας Εφέσου. Είναι πραγματικά πανέμορφο. Απολαύστε το. Το θέατρο της Εφέσου είναι εντυπωσιακό τόσο για το μέγεθός του, όσο και για την άψογη κατάσταση στην οποία διατηρείται. Κατασκευάστηκε το 274 π.Χ. στην καρδιά ενός υπέροχου φυσικού τοπίου και μπορεί να φιλοξενήσει έως 30.000 θεατές. Σύμφωνα με το θρύλο, σε αυτό το θέατρο ο Άγιος Παύλος κήρυξε λόγο ενάντια στη λατρεία της Άρτεμις. Προχωρήσαμε στον μαρμάρινο δρόμο, όπως πήρε και το όνομά του, από την πλακόστρωσή του με λευκό μάρμαρο. Στο δεξί μας χέρι φαινόταν όλη η αρχαία αγορά, ενώ στα αριστερά μας υπήρχαν σπίτια και καταστήματα. Ο δρόμος μας οδήγησε στη βιβλιοθήκη του Κέλσου. Η επιβλητική διόρροφη πρόσωψη της βιβλιοθήκης του Κέλσου είναι το διασημότερο μνημείο της Εφέσου. Η βιβλιοθήκη χτίστηκε μεταξύ 114 και 125 μετά Χριστόν από τον Τιβέριο Ιούλιο Ακύλα Πολεμεάνο. Η βιβλιοθήκη ήταν αρχικά τριόροφη, όμως το εσωτερικό της καταστράφηκε έπειτα από σεισμό και φωτιά που έπιασε κατά τον 3ο αιώνα. Στις κόγχες του τοίχου του πρώτου ορόφου υπάρχουν 4 γυναικεία αγάλματα που συμβολίζουν τα ανώτερα χαρίσματα του Κέλσου: η σοφία, η αρετή, η επιστήμη και η έννοια. Σήμερα ανήκει στα πιο σημαντικά αξιοθέατα όχι μόνο της Τουρκίας αλλά και ολόκληρου του κόσμου. Βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή στην πίσω μεριά αυτού του μνημείου που σας έδειξα πριν λίγο και είναι πραγματικά πάρα πολύ συγκινητικό, γιατί παντού γράφει ελληνικά στους τοίχους και πραγματικά μας θυμίζει Ελλάδα. Μας θυμίζει την Ακρόπολη, μας θυμίζει τους Δελφούς, μας θυμίζει πάρα πολλά ελληνικά μνημεία και μας το θυμίζει γιατί είναι ελληνικά μνημεία. Κοιτάξτε, ας πούμε εδώ, πάνω σε τοίχους σκαλισμένα ελληνικά. Και παντού. Είναι πραγματικά ό,τι πιο όμορφο, ό,τι πιο συγκινητικό. Αν σκεφτεί κανείς ότι κάποτε, ας πούμε, εδώ περπατούσαν Έλληνες και ήταν δικά τους. Παρ' όλα αυτά, έτσι όπως εξελίχθηκε η ιστορία, έχουμε αυτά που έχουμε αυτή τη στιγμή. Ανεβαίνοντας λίγο πιο πάνω, συναντήσαμε το ναό του Ανδριανού. Είναι ένα από τα καλύτερα διατηρημένα και πιο όμορφα κτίρια της Εφέσου. Χτίστηκε πριν από το 138 μετά Χριστόν και ήταν αφιερωμένο στον αυτοκράτορα Ανδριανό.
δεν θα μπορούσαμε να παραλείψουμε φυσικά και το οδείο της αρχαίας Εφέσου. Στην συνέχεια επισκεφτήκαμε τον χριστιανικό ναό αφιερωμένο στην Παναγία. Είχε αρχίσει να εξελίσσεται από τον 2ο αιώνα με πρώτον επίσκοπο τον μαθητή του Αποστόλου Παύλου τον Τιμόθεο. Το μέγεθος του οικοδομήματος έφτανε συνολικά περίπου τα 265 μέτρα και το πλάτος στα 30 μέτρα. Ένα επιβλητικό μέγεθος που φανερώνεται ακόμα και σήμερα από τα ερείπια που έχουν διασωθεί. Σε αυτόν τον ναό το 431 συνεκλήθη από τον Αυτοκράτορα Θεοδόσιο Β η Τρίτη Οικουμενική Σύνοδος, γνωστή και ως η πρώτη της Εφέσου. Γνώριμο το συναίσθημα που νιώσαμε κατά την επίσκεψή μας στην αρχαία Έφεσο. Γνώριμο επειδή, όπως και σε όλες τις αρχαίες ανακαλύψεις, αισθανθήκαμε δέος και περηφάνεια για τους προγόνους μας, για αυτά που κατασκεύασαν, για αυτά που πρέσβευαν και για αυτά που μας δίδαξαν. Ακόμα ένα μέρος μέσα στην Τουρκία που είναι έντονα τα σημάδια της Ελλάδας. Hello world, wake me up to another good morning, time to go. Got that smile upon my face, 'cause there's excitement in the chase, this I know. Yeah, I'm going for the ride and find myself I am alive and I soar. Still I run towards the wind and let the challenge draw me in, 'cause I want more. Oh, we are all looking for adventure. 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 Φεύγοντας λοιπόν από την αρχαία Έφεσο, μόλις μία ώρα μας χώριζε από την καρδιά της Μύρνης. Ως πρώτη εντύπωση, η Σμύρνη θύμιζε μια ευρωπαϊκή πόλη, αλλά ταυτόχρονα και την Θεσσαλονίκη με την παραλία της σε μικρογραφία. Φτάσαμε στο ξενοδοχείο, κάναμε ένα γρήγορο μπανάκι και ξεχυθήκαμε στην πόλη. That smile upon my face, 'cause there's excitement in the chase, this I know. Yeah, I'm going for the ride and find myself I am alive and I soar. Still I run towards the wind and let the challenge draw me in, 'cause I want more. Oh, we are all Το μπάουκ εκμεκ είναι ένα είδος street food στην τουρκική κουζίνα. Είναι ένα σάντουιτς από ένα φιλέτο τηγανιτό ή ψητό ψάρι που σερβίρεται μαζί με διάφορα λαχανικά μέσα σε ένα τουρκικό ψωμί. Αρκετά νόστιμο μπορώ να πω. Φάγαμε μία υπέροχη μοσχαρίσια μπριζόλα σε ένα εστιατόριο και απολαύσαμε τουρκικά γλυκά. Μπακλαβάς με καϊμάκι και κιουνεφέ. Σκέτη απόλαυση. Η πρώτη μέρα έφτασε στο τέλος της. Simply can't deny it, that I feel
Καλημέρα από τη Σμύρνη. Ξυπνήσαμε το πρωί, φάγαμε το πρωινό μας με θέα τη Σμύρνη, πάρα πολύ όμορφα. Και αυτή τη στιγμή αναχωρούμε σιγά σιγά προς το Εσκισεχήρ. Γύρω στα 450 χιλιόμετρα, πολλές διαδρόμες και όμορφα τοπία. Καλημέρα. Αυτή τη στιγμή πάμε να βάλουμε βενζίνη, να φουλάρουμε και να ξεκινήσει μια πάρα πολύ ωραία μέρα. Η πρώτη στάση στα 120 χιλιόμετρα για καφέ και τουαλέτα ήταν πραγματικότητα. Στη συνέχεια του ταξιδιού συναντήσαμε ωραία τοπία και πολλές τροφές. Ό,τι ακριβώς αρμόζει σε ένα road trip με μηχανές. Μία στάση για μεσημεριανό και λίγη ξεκούραση ήταν ό,τι έπρεπε. Φάγαμε καυτερό, κεμπάπ και λαχανικά τυλιγμένα σε αραβική πίτα. Ήταν πεντανόστιμο.
Η βλάστηση σε εκείνο το σημείο ήταν φοβερή. Από εκεί που βλέπαμε ξηρασία, ξαφνικά δέντρα και φυτά έπνιγαν το δρόμο. Πολύ όμορφη η διαδρομή. Και από την πυκνή βλάστηση πάλι στην ξηρασία. Σε αυτό εδώ το σημείο, καθώς προχωρούμε προς το Εσκισεχήρ, βλέπετε μια τεράστια ευθεία που πάει ανατρικά από κάτω και μετά πάει πάνω αριστερά από το βουνό. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε. Όλη ευθεία και πάνω αριστερά και πάμε να καβαλήσουμε το βουνό. Είναι απίστευτο. Γενικά σήμερα οι διαδρομές είναι ευθεία, έχει λίγες στροφές, όχι κάτι ιδιαίτερο. Είναι πάρα πολύ όμορφα γενικά, κάτι ιδιαίτερο που δεν το βρίσκεις εύκολα στην Ελλάδα. Και γενικά είναι μια τεράστια έκταση με ό,τι βλέπετε γύρω μου. Αυτό. Εκεί κάτω στο βάθος τώρα αριστερά έχει κάτι αγελάδες, ξέρω εγώ. Έχει κτηνοτροφία, έχει πολλά δάση, αλλά τα περισσότερα είναι και ανεκμετάλλευτα, έτσι. Απλά είναι μια τεράστια έκταση γης που ανήκει στην Τουρκία. Αυτό. Αρκετές ωρίτσες σήμερα στο τιμόνι. Όλα καλά. Όμορφα είναι, πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Συνεχίζουμε. Μετά από 7,5 ώρες περίπου στο δρόμο και 450 χιλιόμετρα, φτάσαμε επιτέλους στο Εσκισεχήρ. Το Εσκισεχήρ είναι πόλη στη βορειοδυτική Τουρκία και πρωτεύουσα της ομώνυμης περιφέρειας. Έχει πληθυσμό περίπου 747.000 κατοίκους και είναι δίπλα στον ποταμό Τέμβριο, Πορσούκ στα τουρκικά, 790 μέτρα πάνω από τη στάθμη της θάλασσας. Η ανάπτυξή της είναι σε τέτοιο βαθμό που πιστέψαμε ότι βρισκόμασταν σε μια ευρωπαϊκή πόλη και όχι σε μια τουρκική επαρχιακή. Μπορώ να πω ότι εντυπωσιαστήκαμε. Φυσικά περπατήσαμε μέσα στην πόλη, ήπιαμε τουρκική μπύρα και διασκεδάσαμε στα τουριστικά μαγαζιά. Συνεχίσαμε τη βόλτα μας και πήγαμε στο ξενοδοχείο για ύπνο. Η αυριανή ημέρα μας έφερνε ένα βήμα πιο κοντά στο στόχο μας, την Καπαδοκία.